Πιστοί στο όραμα και στην αποστολή μας από το 1987, παραμένουμε πρωτοπόροι στον χώρο της υγείας. Με επίκεντρο πάντα τον ασθενή, προσφέροντας υψηλής ποιότητας ιατρικές υπηρεσίες. Δίπλα σε κάθε έναν από εσάς εντός ΓΕΣΥ. Λειτουργία τμήματος επιγόντων περιστατικών 24 ώρες, 7 ημέρες την εβδομάδα, με το πλέον έμπειρο νοσηλευτικό προσωπικό και εξειδικευμένο ιατρικό προσωπικό. Εξειδικευμένοι ιατροί, μικροβιολόγοι και τεχνικοί απαρτίζουν το κλινικό εργαστήριο της Πολυκλινικής Υγεία, το μοναδικό στην Κύπρο με πιστοποίηση κλινικού εργαστηρίου ISO. Διαγνωστικά τμήματα με τελευταίας τεχνολογίας εξοπλισμό για τη διασφάλιση της έγκαιρης και έγκυρης διάγνωσης. Ακτινολογικό τμήμα, τμήμα υπερήχων και κέντρο μαστού. Τμήμα μαγνητικής και αξονικής τομογραφίας με τον τελευταίας τεχνολογίας και υψηλής ευκρίνειας μαγνητικό τομογράφο 3 Tesla, το μοναδικό στην πόλη της Λεμεσού. Εξειδικευμένο τμήμα ενδοσκοπήσεων. Το πλέον ασφαλές και υγιές περιβάλλον για τους ασθενείς μας και τους συγγενείς τους. Δίπλα σας με 150 ιατρούς όλων των ειδικοτήτων. Πολυκλινική Υγεία. Ολοκληρωμένες ιατρικές υπηρεσίες πρώτων βοηθειών, έγκυρης και έγκαιρης διάγνωσης, εξειδικευμένης ιατρικής φροντίδας και νοσηλείας. 24 ώρες, 7 ημέρες την εβδομάδα, πλήρως ενταγμένοι στο ΓΕΣΥ. Με μοναδική μας δέσμευση, τον σεβασμό στον ασθενή, τη συμπονετική φροντίδα και την παροχή ολοκληρωμένων υπηρεσιών υγείας.